Αυτή είναι η Νάξος, ένα από τα ομορφότερα νησιά του Αιγαίου Πελάγους. Βρίσκεται στις Κυκλάδες και είναι ένα από τα νησιά που διαθέτουν μεγάλες εκτάσεις πλούσιες σε χλωρίδα και πανίδα. Η Νάξος, μοναδική σε ένα υπέροχο τοπίο, αναδεικνύει μοναδικές ομορφιές σε όλες τις εποχές του χρόνου. Από τις ακρογιαλιές της μέχρι τις ορεινές περιοχές, όπου η φύση έχει χαρίσει στην Νάξο πλούσια βλάστηση σε εκτάσεις που ζουν και εκτρέφονται πολλά ζώα με τη φροντίδα των κατοίκων που αποτελούν την κυρία σχολεία τους σε περισσότερες ορεινές περιοχές. Εδώ και πολλά χρόνια η Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών της Νάξου, που αποτελεί τον κυριότερο φορέα συμπαράστασης των κατοίκων του νησιού, δημιούργησε ένα σημαντικό μεταποιητικό γαλακτομικό οργανισμό, όπου στο τυροκομείο της Ένωσης παράγεται η φημισμένη γραβιέρα της Νάξου. Εδώ και δεκαετίες η γραβιέρα της Νάξου αποτελεί ένα προϊόν ιδιαίτερης γεύσης ονομασίας προέλευσης και παράγεται με τρόπο μοναδικό, με φρέσκο αγελαδινό γάλα που συγκεντρώνεται καθημερινά από τους παραγωγούς της Ένωσης για την παραγωγή της γραβιέρας της Νάξου. Η ορίμανση της γραβιέρας πραγματοποιείται στους ειδικούς χώρους των εγκαταστάσεων του τυροκομείου, σε κατάλληλες θερμοκρασίες, με αυστηρές προϋποθέσεις και καθημερινό έλεγχο ορίμανσης. Αργότερα, μετά την ορίμανση, περνά στο τελευταίο στάδιο προετοιμασίας για την τυποποίηση και κατόπιν είναι έτοιμη για την διάθεση στην κατανάλωση. Σήμερα η γραβιέρα της Νάξου βρίσκεται σε όλη την Ελλάδα, σε καταστήματα τροφίμων και αποτελεί την καθιερωμένη παραδοσιακή γεύση της νησιωτικής μας Ελλάδας. Η Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών της Νάξου διατηρεί ένα κατάστημα πρατήριο των προϊόντων της στην καρδιά του νησιού, όπου επισκέπτες και ντόπιοι κάτοικοι μπορούν να προμηθευτούν τη γραβιέρα όπως και άλλα τοπικά παραδοσιακά προϊόντα της Νάξου.
Η γραβιέρα της Νάξου, εκτός από τη μοναδική επιτραπέζια απόλαυσή της, δίνει την ευκαιρία να συμπεριληφθεί και σε γαστρονομικές συνθέσεις υπέροχων πιάτων, όπως στη σύνθεση σαλάτας με γεύση γραβιέρας, σε υπέροχες τυροκροκέτες με πλούσια γεύση και άρωμα γραβιέρας, νοστιμότατο σαγανάκι, όπως επίσης και σε μοναδικά πιάτα συνταγών της τοπικής κουζίνας του νησιού. Ενώ η γεύση της γραβιέρας σε καλοκαιρινά γλυκίσματα τύπου cheesecake είναι φανταστική. Η Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών της Νάξου συμβάλλει στην παραγωγή γλυκών του κουταλιού, μαρμελάδας και παστών, που την ευθύνη της παραγωγής έχει ο Συνεταιρισμός Γυναικών του νησιού της Νάξου. Επίσης, στον τομέα του κρέατος, η Ένωση προωθεί το αρνάκι και το κατσικάκι της Νάξου με ονομασία προέλευσης για τη μοναδική γεύση και ποιότητα, όπως επίσης την πατάτα της Νάξου και τον παρατόσπορο, που είναι μια αποκλειστική διάθεση στον ελλαδικό χώρο. Η Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών της Νάξου καθημερινά βελτιώνει την παροχή υπηρεσιών στους παραγωγούς του νησιού και αποτελεί τον κύριο φορέα ανάπτυξης του νησιού. Ενώ η γραβιέρα της Νάξου αποτελεί μια μοναδική γεύση και ποιότητα, γίνεται καθημερινά περισσότερο γνωστή σε πανελλαδικό επίπεδο διατροφής και αποτελεί προϊόν ονομασίας προέλευσης της νησιωτικής μας Ελλάδας.